τράπεζα έτσι για πλάκα. Κάτι συμβαίνει. Βέβαια. Τώρα, τι συμβαίνει, θα διαπιστωθεί. Τώρα, για να πάμε σε εσάς, που είσαστε τα θύματα, οι παλιοί συνέτεροι που κάτσατε τα σπίτια σας. Μπράβο. Κύριε Χατζάρα, είμαστε τα θύματα. Και για να επανέλθω στα καρτέλ, εμείς σαν σύλλογος, επί 10 χρόνια τώρα, στέλνουμε σε όλα τα κανάλια, σε όλα τα ΜΜΕ της Αθήνας, τις διαμαρτυρίες μας, και γιατί ένα σκάνδαλο τόσο πολύ μεγάλο, των 22 δις χρυσών δραχμών, αποσιωβήθηκε από όλα τα ΜΜΕ και της πόλης μου της Λαμίας, αλλά και των Αθηνών. 22 δις λοιπόν δραχμές κατασπαταλίστηκαν του πότε. Αυτά με την διοίκηση του Αθανασίου Τριανταφυλόπουλου, και μπήκε ο Επίτροπος της Τραπέζης της Ελλάδος το 1998 και βγάζει ένα πόρισμα από 200 σελίδες, στο οποίο αυτό πόρισμα... Να τα καταλάβει ο κόσμος. Για αυτό τα πάω σιγά-σιγά. Εσείς μιλάτε για 22 δις προ του πορίσματος του 2000. Ναι. Δηλαδή 1998 βγαίνει αυτό το πόρισμα. Όχι, εμείς τα 22 δις τα μάθαμε όταν ο κύριος Βασιλαδιώτης, ο Επίτροπος της Τραπέζης της Ελλάδος, μπήκε μέσα και έβγαλε αυτό το πόρισμα. Μετά εμφανίζεται νέο πόρισμα, με νέες κακουνηματικές. Όχι, για να μην πάμε εκεί τώρα ακόμα. Αφού εμφανίστηκε αυτό το πόρισμα, ο κύριος Βασιλαδιώτης ως Επίτροπος έκανε πολύ καλή δουλειά. Εδώ μέσα, κύριε Χατζάρα, υπάρχουν στο πόρισμα αυτό δανειοδοτήσεις 100 εκατομμύρια δραχμών, 200 εκατομμύρια δραχμές, χωρίς αντικρίσματα. Χωρίς εγγύησεις. Χωρίς εγγύησεις. Υπάρχει 600 εκατομμύρια δραχμές, δοθήκανε σε μια εταιρεία μαϊμού. Τα βρήκε αυτά λοιπόν με λίγα λόγια ο κύριος Βασιλαδιώτης και καταθέτει το πόρισμα στον διοικητή, στον κύριο Γκαργκάνα. Όχι, να τα εξηγούμε αυτά για να καταλαβαίνει ο κόσμος πώς ροεί το χρήμα. Μπράβο. Διότι υπάρχουν συγγενείς στο μέλλον της 22 δις. Μισό λεπτό. Λέω, καταλαβαίνει ο κόσμος. Σε αυτό το πόρισμα υπάρχουν συγγενείς μελών της διοικήσεως. Να δούμε την ιστορία. Ναι. Και αυτοί που τα παίρνουν είναι συγγενικά πρόσωπα. Πήρε όλο το παλιό ΔΣ, όλη η οικογένεια του ΔΣ, οι οικογένειές τους πήραν δάνεια. Δώσαν δάνεια στους κομματικούς τους φίλους. 100 εκατομμυρίων δραχμών, 200 εκατομμυρίων δραχμών. Τα οποία αυτά τα πράγματα, χωρίς εγγύησεις. Ή με εγγυήσεις πλασματικές. Δηλαδή, ένα διαμέρισμα των 5 εκατομμυρίων αξιολογεί το 50 εκατομμύρια. Έτσι κάναν τις υπερτιμολογήσεις. Και αυτά περιλαμβάνονται όλα μέσα στο πόρισμα. Αυτό σε 200 σελίδες. Έκανε πολύ καλή δουλειά λοιπόν ο κύριος Βασιλαδιώτης. Ο κύριος Γκαργκάνας όμως, ο προηγούμενος διοικητής της Τραπέζης της Ελλάδος, δεν έκανε καλή δουλειά. Μόλις πήρε το πόρισμα, έπρεπε αμέσως να το πάει στο εισαγγελέα. Να κάνει μήνυση κατά παντός υπευθύνων. Την ίδια μήνυση όμως έπρεπε να την κάνει και ο καινούριος πρόεδρος της Συνεταιριστικής Τράπεζας Λαμίας που μπήκε το 2002, ο Νίκος ο Δασκαλόπουλος. Ούτε λοιπόν ο Νίκος Δασκαλόπουλος έκανε αυτή τη μήνυση κατά παντός υπευθύνων. Και αφού βρήκανε το χρηματοκιβώτιο άδειο, το έχουμε εδώ, χρόνια τα λέμε, άδειο χρηματοκιβώτιο. Δεν κάνουν αυτές τις μηνύσεις. Δεν έχει ποτέ η τράπεζα άδειο χρηματοκιβώτιο. Παίρνει την Τράπεζα της Ελλάδος. Λοιπόν... Της έδωσε λοιπόν η Τράπεζα της Ελλάδος δάνειο, πήρε λεπτά για να συνέλθει, για να μην πέσει έξω. Τις κάνανε ένεση. Πώς κάνουν τώρα Citibank. Και τι γίνανε τώρα. Πόσο πήρε. Όχι, λέω τα... τα καινούργια. Τις δώσανε χρήματα. Επί μια 7 ετία τώρα ο πρόεδρος ο Δασκαλόπουλος, ο Νίκος, δεν πρέπει να έκανε πολύ καλή δουλειά για να μαζέψει τα χρήματα από τους μεγάλους συνεταίρους, από τους μεγαλοοφιλέτες. Μάλιστα. Και ερχόμαστε τώρα στον καινούργιο διοικητή της Τραπέζης της Ελλάδος και τον αποπέμπει, τον Νίκο τον Δασκαλόπουλο. Ναι. Η γνώμη μου εμένα είναι, για να κάνω μια παρένθεση εδώ, ότι γιατί δεν έπρεπε μόνο να αποπέμψει τον Νίκο τον Δασκαλόπουλο, έπρεπε και όλο το προηγούμενο συμβούλιο, γιατί όλοι τα γνωρίζαν αυτά. Και ένας αν ήθελε από το ΔΣ να τα καταγγείλει, μπορούσε. Δεν τα καταγγείλανε. Και τώρα, κυρία Κονράρου, κύριε Χατζάρα, τι γίνεται. Το μάρμαρο ερχόμαστε να το πληρώσουμε εμείς οι μικροοφιλέτες, οι οποίοι, εγώ προσωπικά να πω για το δικό μου, για τη δική μου ιστορία, 2,5 εκατομμύρια πήρα μετρητά, έβαλα στην τσέπη μου, τους έδωσα 10 εκατομμύρια, μου ζητούσαν 50 εκατομμύρια. Με το τοκοχρεωλήσια και όλες αυτές. Γιατί είμαστε η μόνη τράπεζα στην Ελλάδα, ήταν συνεταιρισμός,
δουλεύαν παλιά με γραμμάτια. Κάθε 6 μήνες αλλάζαμε το γραμμάτιο, παίρναμε τότε μικρά δάνεια. 100.000 δραχμών, 200-500. Τα γραμμάτια αυτά κάθε 6 μήνες τα αλλάζαμε. Οι εξυπνάκηδες, οι δικοί μας όμως, πρωτού γίνει ακόμα τράπεζα και ήταν συνεταιρισμός, το τόκο τον προσθέτανε στο κεφάλαιο, κεφαλοποιούσανε πάλι και γινόταν. Αυτό ήταν και το πανωτόκι, το οποίο είναι και καραμπινάτο το δικό μας πανωτόκι, συγκεκριμένα στη Συνεταιριστική Τράπεζα Λαμίας. Με τις νομοθετικές ρυθμίσεις που αυτά όμως τώρα δεν τα φέρεσε ο πρόεδρος ο Δασκαλόπουλος τα πανωτόκια, τα οποία τα ζητάμε χρόνια, διότι αν αφαιρούσε αυτά τα παράνομα πανωτόκια, όπως βγήκε ο νόμος του Κώστα Καραμαλή και λέει αφαιρέσει τα πανωτόκια, εμείς αμέσως θα είχαμε ξεχρεωθεί όλοι. Αυτή τη στιγμή εγώ για 2,5 εκατομμύρια δραχμές τους έχω δώσει 10, μου ζητούσαν 50, μου έχουν πάρει 3 ακίνητα αξίας 200 εκατομμυρίων δραχμών, ή περίπου 600.000 δραχμών. Τα έχουν βγάλει στο πληστηριασμό. Μου τα έχουν πάρει ήδη, μου ζητάνε νίκαια 10 εκατομμύρια δραχμών από το σπίτι που μένω μέσα. Μου ζητάνε επιπλέον και 100.000 ευρώ για να ξεχρεωθώ. Για 2,5 εκατομμυριάκια μόνο. Εν τω μεταξύ, που το ξέρουν οι λαμιώτες που είναι εδώ στην Αττική. 2,5 εκατομμύρια δραχμές. Δραχμές. Λίγα λεπτά. Και εν τω μεταξύ έχουμε εμείς 10.000 ευρώ δηλαδή. Μπράβο. Και μου πήραν 3 ακίνητα 600.000 ευρώ. Αυτό λοιπόν πληρώνουμε τώρα, όχι από μένα μόνο, από χιλιάδες συνεταίρους. Το μάρμαρο τώρα θα το πληρώσουμε εμείς και θα ξεσπιτώσουν. Για να το αντιστρέψετε αυτό, υπάρχει περίπτωση στα δικαστήρια. Αυτό και θα ξεσπιτωθούμε χιλιάδες συνεταίροι βεβαίως. Γιατί πρέπει τώρα. Πώς θα πληρώσουμε το μάρμαρο, πώς θα δώσει η τραπεζά μας τα λεπτά που πήρε από την Τράπεζα της Ελλάδος. Πρέπει εμένα να μου πουλήσει τα ακίνητα, να εισπράξει η τράπεζα η συνεταιριστική να τα δώσει στην Ελλάδα. Εμείς λοιπόν πληρώνουμε το μάρμαρο. Πώς είναι οι οφειλέτες της τράπεζας από την πόλη της Λαμίας? Ήταν 16.000 συνεταίροι, τώρα έχουν μείνει περίπου 8-10.000 και οι περισσότεροι είναι εγκλωβισμένοι. Αυτού λοιπόν είναι τα καρτέλ. Χρόνια τώρα πηγαίναμε στα κανάλια, δεν μας έβγαλε κανένα κανάλι. Ευχαριστούμε το δικό σας κανάλι, κύριε Χατζάρα. 8.000 άνθρωποι. 8.000 εγκλωβισμένοι, όμοιροι, θα πουληθούν τα σπίτια, θα γίνουν σκηνές στη Λαμία και στη Φθιώτιδα, αλλά Αμερικής, και χωρίς να έχουμε πάρει λεπτά πολλά. Δεν καταλάβατε. Και λοιπόν, για να επιστρέψουμε. Να σας δώσω μία απάντηση στο ερώτημά σας. Γιατί δεν σας παρουσιάζουν τα κανάλια, οι εφημερίδες. Μπράβο. Συμπτωματικά σήμερα ήμουν μάρτυρα σε μια δίκη ενός συναδέλφου. Ξέρετε γιατί δεν σας παρουσιάζουν? Γιατί φοβούνται ότι αν ένας από αυτούς κάνει μήνυση ή αγωγή, θα καταδικαστούμε. Αν μας κάνει εδώ και με αυτή την κουβέντα ένας μήνυση και αγωγή, θα καταδικαστούμε. Γιατί να καταδικαστούμε? Θα καταδικαστούμε. Μα το πόρισμα αυτό ήταν απόρριτο. Εγώ ο ίδιος το μοίρασα. Σήμερα καταδικάστηκε συνάδελφος γιατί αποκάλυψε πράγματα. Κανένας από την έδρα, κανένας δικαστής από την έδρα, και μου έκανε τεράστια εντύπωση. Ξέρετε πόσες τέτοιες περιπτώσεις συμβαίνουν? Δεν είπε να ερευνήσω. Αυτό το συκοφαντικό πράγμα είναι πράγματι συκοφαντικό. Μπράβο. Μάλιστα, έχει χαρακτηρισμούς, να τον καταδικάσω τον δημοσιογράφο που έχει χαρακτηρισμούς. Έτσι. Αλλά το περιεχόμενο να το στείλω στην εισαγγελία για έρευνα. Ναι. Κανένας δεν το έχει κάνει αυτό. Καταγγέλλω πράγματα. Μάλιστα. Όταν καταγγέλλω μια τέτοια κλοπή, πρέπει να πάει κάποιος αγγελέας. Να κινηθεί ο εισαγγελέας αυτεπάγγελτα. Μπράβο. Δεν έχει πάει κανείς φυλακή μέχρι τώρα. Μα δεν έχει ούτε καν αυτεπαγγέλτος. Και γι' αυτό κλέβουν, κύριε Χατζάρα. Γι' αυτό κλέβουν. Κάνω λοιπόν, κύριε Χατζάρα, τόσο πιο πολλά κλέβεις, και μέσα τόσο πιο μεγαλύτερη τιμωρησία έχεις. Με καλέσατε. Κάνω έκκληση λοιπόν προς τον δημοσιογραφικό κόσμο της Αθήνας, αλλά και τον πολιτικό, να φέρει στο φως το μεγάλο αυτό οικονομικό σκάνδαλο του αιώνα, του 22 δις δραχμών της περασμένης δεκαετίας για τη Συνεταιριστική Τράπεζα Λαμίας. Δεν το έχει φέρει κανένας. Πρέπει να λογοδοτήσουν πάρα πολύ. Και οι βουλευτές, όπως σας είπα και την προηγούμενη εκπομπή που είχαμε κάνει, σιώπησαν, συγκαλύψαν αυτά τα πράγματα και τώρα η μισή Φθιώτιδα θα ξεσπιτωθεί για να πληρωθεί η Τράπεζα της Ελλάδας. Για να επιστρέψουμε στην υπόθεση Μανδυλά κατά της Τράπεζας. Έχει προχωρήσει καθόλου η υπόθεση της αναγνώρισης? Μία παρένθεση, και είναι μόνο η οικογένεια Μανδυλά που έχει καταθέσει μήνυση. Να προχωρήσουμε.
Λαμιώτης, άλλος. Γιατί, αυτό έχει σημασία. Φοβούνται όλοι. Γιατί συγκαλύπτουν, κυρία Κονράρου, τα πάντα. Ναι, αλλά είναι 8.000 άνθρωποι και έχουν χάσει χρήματα. Γιατί τα συγκαλύπτουν. Δυστυχώς. Γιατί υπάρχουν καρτέλ. Θα τους πάρουν το σπίτι τους. Ενώ τους λένε περίμενε, το αφήνουμε εδώ μετά. Εσάς δηλαδή προχωρήσανε σε όλες τις διαδικασίες, τις τυπικές, επειδή αντιδράσατε. Μπράβο, εμένα μου τα έχουν πάρει όλα. Μου τα έχουν πάρει και τώρα είμαι στην αποβολή. Εγώ. Αλλά εγώ το τράβηξα. Και προχωράω. Τι θα κερδίσουν, δεν έχω καταλάβει, θα κερδίσουν οι άνθρωποι αυτοί, οι 8.000 που έχουν. Θα χάσουν, δεν θα κερδίσουν. Ναι, αλλά γιατί δεν αντιδρούν. Υπάρχει τρομοκρατία. Στις γενικές συνελεύσεις από 10.000 μέλη που έχει η Συνεταιριστική Τράπεζα Λαμίας έρχονται μόνο 50 συνεταίροι. Αυτοί είναι τα μέλη του ΔΣ, δικηγόροι συνεταίροι και κλητήρες συνεταίροι. Με 50 άτομα λοιπόν η προηγούμενη διοίκηση του Νίκου Δασκαλόπουλου έπαιρνε αποφάσεις. Όμως για να ενημερώσω και τους Λαμιώτες που μένουν στην Αθήνα, έφυγε ο Νίκος Δασκαλόπουλος, τον απέπεμψε λοιπόν συμπολίτης μου ο κύριος Προβόπουλος, τον Νίκο τον Δασκαλόπουλο, και έχει πάει τώρα πρόεδρος της Συνεταιριστική Τράπεζα Λαμίας, ο Δημήτρης ο Καρδάκος. Με συγχωρείτε να σας διακόψω, μα μην μου επιτρέπεις, Σπύρο, να κάνω μια ερώτηση. Εσείς έχετε και μια ιδιότητα ως του Προέδρου των δανειοληπτών. Εμείς έχουμε κάνει σύλλογο και είμαι μόνο πρόεδρος εγώ αυτής της συγκεκριμένης τράπεζας. Με συγχωρείτε. Που είχε κάποτε 16.000 συνεταίρες. Αυτός ο σύλλογος. Ο σύλλογος μας είχε 250 μέλη, Μάλιστα. αλλά τώρα είναι φοβισμένα τα μέλη όλα. Μάλιστα. Δεν έρχονται γενικές συνελεύσεις, κυρία Κονράρου, γιατί αν έρθουν και τους έβλεπε η διοίκηση, θα τους έπαιρνε γρηγορότερα το ακίνητό τους. Με τι διαδικασίες τους το αφήνει όμως? Πέστε μου την νομική βάση της παράτασης, αν θέλετε. Τους έχει κάνει κατασχέσεις, ναι, και πηγαίνουν όλοι να πούνε δεν μπορούμε να αποπληρώσουμε, άφησέ μας άλλους 6 μήνες. Δώσ' μας άλλους 5 μήνες. Πηγαίνουν στον πολιτικό λοιπόν, παίρνει ο πολιτικός τηλέφωνο και δίνουν παρατάσεις. Και αυτό μπορεί να το κάνουν σε 8.000 ανθρώπους. Δυστυχώς. Και να μην μιλάνε 8.000 άνθρωποι. Πολιτική συναλλαγή. Και 8.000 λοιπόν, άνθρωποι να μην μιλάνε. Να πάμε να τελειώσουμε το θέμα αυτό για να